Τι θέλεις? Τι είναι? Τι θέλεις? Πες μου. Τι είναι? Γιατί δεν μου μιλάς? Τι θέλεις? Τι θέλεις? Εξήγησέ μου. Πες μου. Μα δεν ακούω. Δεν καταλαβαίνω. Τι λες? Θα μου μιλήσεις? Πες μου. Πες μου. Πες μου, θέλω να βγω έξω. Πες το. Μίλα. Μίλα. Θέλω να βγω έξω. Πες. Στο περίπου. Για πες άλλη μία. Έλα ρε, δεν καταλαβαίνω. Πες μου τι θέλεις, Λίλα. Τι ζητάς? Έξω. Βόλτα. Να σε πάω μια μικρούλα. Ίσα πού? Θέλει? Καλά, εντάξει. Τι είναι, τρέχεις από εδώ? Γιατί? Εντάξει. Μα κατούρισες. Έκανες κακά πριν. Τι είναι αυτό εδώ που έχω στο χέρι μου? Και το κοιτάζεις έτσι. Έχεις πάρει χαμπάρι ότι σε βγάζω? Α, τώρα δεν μιλάς? Σταμάτησες?